το πιο ωραίο που μου αρέσει σε σένα. Ναι, σε σένα που το λέω. Το πιο ωραίο που μου αρέσει σε σένα, από όσα μου λες, είναι ότι αγαπάς τον Κύριο. Αυτό είναι το πιο ωραίο. Μ' αρέσει αυτό. Το ζηλεύω, το θαυμάζω και σε... Εντάξει, δεν έχει νόημα να σε συγχαρώ, γιατί το καταλαβαίνεις μόνος σου και μόνη σου και το χαίρεσαι χωρίς να σε συγχαρώ. Εγώ δεν έχεις ανάγκη τη δική μου, τα δικά μου συγχαρητήρια. Είναι ωραίο πράγμα να αγαπάς τον Χριστό. Σας χαιρετώ, αγαπητοί μου φίλοι, σε χαιρετώ και εσένα. Είμαστε και πάλι μαζί στα θέα τα περάσματα, στην εκπομπή αυτή της Πυριακής Εκκλησίας, του 91,2. Χαίρομαι πάρα πολύ που μου δίνεις αυτή την ευκαιρία και έρχομαι κοντά σου και κρατώ συντροφιά λίγο στη μοναξιά σου και μου είπες ότι κάνουμε παρέα μες τη νύχτα και μου είπες ότι δεν σε πιάνει ο ύπνος γιατί στεναχωριέσαι για διάφορα προβλήματα και κάθεσαι για ακούς. Όλα θα πάνε καλά. Όλα θα πάνε καλά. Δεν είναι ψυχολογική υποστήριξη αυτό, δεν είναι λόγια του αέρα, είναι λόγια του Χριστού μας που μας είπε ότι αν είμαστε κοντά του, όλα θα πάνε καλά. Αν τον αγαπάμε, όλα θα τα ξεπερνάμε. Αν είμαστε ενωμένοι με τον Κύριο, θα έχουμε αντοχές, θα έχουμε δύναμη, θα έχουμε χαρά, θα έχουμε αισιοδοξία, θα στεκόμαστε όρθιοι στη ζωή, θα τα βγάλουμε πέρα, θα περάσουν τα χρόνια. Πόσα χρόνια θα ζήσουμε, 117, πόσο ήταν το ρεκόρ Guinness, μου είπε ένα στο παιδί σχολείο, 115 χρόνια έφτασε κάποιος. Λοιπόν, θα περάσουν και αυτά τα χρόνια. Και στο ρεκόρ Guinness να μπεις, που δεν νομίζω να φτάσουμε και τόσα όλοι, αλλά όσα και να ζήσουμε θα περάσουν. Και το πρόβλημα που τώρα σε απασχολεί θα λυθεί αύριο, θα λυθεί μεθαύριο. Και αν δεν λυθεί ούτε παραμεθαύριο, θα λυθεί αργότερα. Και αν δεν λυθεί ποτέ, θα έρθει ένα τέλος και σε αυτό. Γιατί θα έρθει τέλος και στη ζωή σου. Και θα καταλάβεις ότι τα προβλήματα είχαν και αυτά ένα τέλος. Μαζί με σένα τέλειωσαν και αυτά. Και μαζί με αυτά τελειώσαμε και εμείς. Σε αυτή τη διάσταση της ζωής, στην επίγεια αυτή φάση της ζωής μας, γιατί ακολουθεί και άλλη διάσταση. Ακολουθεί και άλλη συνέχεια. Ακολουθεί και άλλη ζωή. Υπάρχει και άλλος κόσμος. Υπάρχει και άλλη ζωή. Η αιώνια ζωή. Αν αγαπάς τον Κύριο από τώρα, θα συνεχίζεις να ζεις μαζί του και μετά. Καταλαβες, ο θάνατος θα αργήσει να σε βρει. Στο λέω εγώ. Πού το ξέρω, δεν το ξέρω. Αυτό όντως είναι ψυχολογικό. Στο λέω να παρηγορηθείς. Αλλά θα αργήσει. Αν είσαι κοντά στον Κύριο, θα σου χαρίσει χρόνια μετανοίας. Αλλά θα έρθει και αυτός ο θάνατος που είναι ένας οδοστρωτήρας που τα ισοπεδώνει όλα. Έχεις δει οδοστρωτήρα στο δρόμο. Εγώ είχα δει όταν κάνουν κάτι δρόμου και βάζουν άσφαλτο και έρχεται ο οδοστρωτήρας. Από μακριά το βλέπεις, πάει αργά-αργά και λες προλαβαίνω. Και το κοιτάς μακριά-μακριά-μακριά και είναι σαν κουκίδα μακριά. Αλλά όταν πλησιάζει, όπου περνάει τα ισοπεδώνει όλα. Τα κάνει όλα ένα ίσωμα. Σπίτια, περιουσίες, χρήματα, ομορφιά, ωραία σώματα, ωραία πρόσωπα, όλα ο χρόνος, όλα η φθορά, όλο ο θάνατος τα ισοπεδώνει. Και τελειώνουν όλα και μετά τι γίνεται. Το θυμάσαι αυτό το ανέκδοτο που έλεγε ένας γιατί ζεις, για να σπουδάσω, γιατί να σπουδάσεις για να δουλέψω, γιατί να δουλέψεις να κάνω εκείνο. Και φτάσανε και φτάσανε και ερωτήσεις. Είπε να δουλέψω, να παντρευτώ, να κάνω παιδιά, να έχω αυτοκίνητο, σπίτι, πεθερά, οικόπεδα, όλα αυτά. Μετά είπε να πάρω σύνταξη, να ξεκουραστώ, να περάσω ωραία. Και του λέει άλλος και μετά. Και μετά λέει ρε παιδιά, τι μετά, δεν έχει τίποτα άλλο. Μετά τι θα κάνεις μετά από όλα αυτά, θα πεθάνω, λέει μετά. Δεν το έλεγε, το απέφευγε, έλεγε όλα τα άλλα, περί θανάτου δεν έλεγε. Και μετά του λέει όταν πεθαίνεις, μετά λέει, τι μετά. Αυτό είναι. Αυτό το μετά είναι το πιο σπουδαίο. Διότι μετά από όλα αυτά που τώρα κάνουμε και θα δούμε ότι τίποτα από όλα αυτά δεν μας ακολουθεί, έτσι δεν είναι. Πού είναι ας πούμε ο παππούς, ο προπαππούς σου, η προγιαγιά σου, πού είναι αυτή, πού είναι αυτή. Και αυτοί κάποτε φτιάξαν σπίτι, χτίσανε, παντρευτήκανε, ερωτευτήκανε, κάναν παιδιά, μαζέψαν περιουσίες, είχαν όνειρα. Πού πήγαν όλα αυτά? Όλα αυτά τα αφήσαν κάποια στιγμή, έτσι, δεν πιστεύω να τα πήρανε μαζί τους, όλα αυτά τα αφήσανε. Κληρονομιές, με το καλό, με το άγριο, τσακωμή, παρεξηγήσεις, πάντως αυτοί φύγανε. Τι πήρανε μαζί, τι είδανε, τι είδανε εκεί που πήγανε μόλις άνοιξαν τα μάτια τους? Πιστεύω να καταλαβαίνεις κι εσύ, απλή λογική να έχεις. Τίποτα από όλα αυτά. Αλλά είδανε κάτι να υπάρχει. Και αυτό που υπάρχει είναι ο Χριστός. Μόλις κλείνεις τα μάτια, βλέπεις ότι το μόνο πράγμα στον κόσμο αυτό που άξιζε
απόλυτα να αγαπήσεις, το μόνο που σε συνοδεύει και όταν τα μάτια σου εδώ κλείσεις είναι ο Χριστός. Τίποτα άλλο δεν σε συνοδεύει. Στην αιώνια ζωή δεν είναι τίποτα άλλο να έχεις μαζί σου. Είδα σε μια κηδεία, βάζαν σε κάποιον μέσα CD, DVD, ρολόγια. Τα αγαπούσε, λέει, αυτά. Και τα βάζαν στους τάφους. Ακόμα και σήμερα, σαν τους αρχαίους που βάζανε διάφορα τα κτερίσματα, αυτά πώς τα λένε, μέσα στους τάφους, διάφορα αγαπημένα αντικείμενα, και βάζανε και αυτά. Τι να κάνει, να παίζει υπολογιστή στην αιώνια ζωή, να έχει το κομπιούτερ του. Δεν υπάρχει τίποτα από όλα αυτά. Γι' αυτό εμείς είμαστε πολύ, δηλαδή εσύ είσαι πολύ έξυπνος και θέλω και εγώ να γίνω σαν και εσένα. Ποιο? Η εξυπνάδα σου είναι η εξής: άγγιξες από τώρα το μετά. Αυτό που λέμε ο «ον», ο «ιν» και ο «ερχόμενος», ότι ο Χριστός είναι αυτός που υπάρχει, υπήρχε και έρχεται. Αυτόν που έρχεται εσύ ήδη τον έχεις αγγίξει, τον έχεις αγκαλιάσει, τον έχεις πάρει στην καρδιά σου και από τώρα αγαπάς αυτόν που κάποιοι θα συναντήσουν μόνο τότε, μετά θάνατον, ξαφνικά, και θα πάθουν σοκ. Εσύ από τώρα τον αγαπάς. Από τώρα τον προγεύεσαι, τον απολαμβάνεις, τον ζεις, τον Χριστό. Και αυτό είναι μεγαλείο. Και αυτό, κοίταξε, γιατί είναι και μερικοί που, επειδή τώρα ακούνε μερικοί κάνοντας δουλειές, άλλοι δεν προσέχουν, άλλοι παρεξηγούνε τι λέμε. Φυσικά, αγαπητέ μου, δεν είπα εγώ να πας να γίνεις μοναχός. Αν το καταλαβαίνεις και εγώ δεν είμαι μοναχός, γιατί αν ήμουν μοναχός δεν θα έκανα εκπομπή. Το μοναστήρι μου δεν θα έκανα εκπομπή, δεν θα μπορούσα, θα ήταν δύσκολο. Θα ήμουν στο κελί μου, δεν θα είχα συστήματα δίπλα για εκπομπές. Είμαι στον κόσμο. Και εσύ να είσαι στον κόσμο και κάτσε εκεί που είσαι. Ευτυχώς όμως ακούνε και κάποια από τα μοναστήρια τώρα και κάνουν προσευχή, και είναι η ωραιότερη εκπομπή να εκπέμπει στη χάρη του Θεού με την προσευχή. Αλλά θέλω να πω ότι δεν σου ζητώ να γίνεις μοναχός για να αγαπήσεις τον Χριστό. Ο Χριστός μπορεί να αγαπηθεί από όπου και να είσαι, ό,τι και να κάνεις. Στο σπίτι σου, στη γειτονιά σου, στα παιδιά σου, με τη γυναίκα σου, με τον άντρα σου, με τις εργασίες σου. Η αγάπη δεν φεύγει. Η αγάπη δεν εμποδίζεται από όλα αυτά. Η αγάπη μπορεί να ανθίσει σε όλα τα μέρη του κόσμου, όπου και να είσαι. Το πρόβλημά σου δεν είναι ότι είσαι παντρεμένος. Είναι ότι το μυαλό σου είναι αλλού, φευγάτο. Και δεν έχεις αγγίξει τον Κύριο. Αυτό είναι το λάθος σου. Δεν σε μάλωσε κανείς που παντρεύτηκες. Δεν σε μάλωσε κανείς που νοικοκυρεύτηκες, που βρήκες δουλειά, που ασχολείσαι. Δεν σε μάλωνει κανείς γι' αυτά. Και κανείς δεν πρόκειται να σε μαλώσει για τίποτα εδώ που τα λέμε. Σε μαλώνει ο ίδιος ο εαυτός, δίνοντάς σου μια κατάθλιψη και βγάζοντάς σου μια πίκρα και ένα κενό, και σε πληρώνει η ίδια σου η ψυχή με μελαγχολία. Και σου λέει η ψυχή σου, η ψυχή σου, η καημένη και ταλέπορη, και η ψυχή μου. Και λέει η ψυχή μου, δεν μου δίνεις το Θεό και εγώ δεν μπορώ να σου δώσω χαρά. Δεν βάζεις το Χριστό μέσα να με ποτίσεις και εμένα, την ψυχή σου, και εγώ δεν μπορώ να σου δώσω ευτυχία. Είμαι στεναχωρημένη, είμαι κλαμμένη, λέει η ψυχή μας. Δεν μου δίνεις το Θεό να σκυρτήσω. Δεν με ποτίζεις με τη Θεία Κοινωνία να αναστηθώ, να ανθίσω. Και σου δίνω πίκρα, σου δίνω κενό, σου δίνω μελαγχολία, σου δίνω μια μιζέρια. Το καταλαβαίνεις? Γι' αυτό σου πω ότι μ' αρέσει που αγαπάς τον Κύριο και ζεις από τώρα στον παράδεισο. Όταν αγαπήσεις τον Χριστό, όταν γεμίσει η ζωή σου Χριστό και γίνουν τα πάντα Χριστός, είναι πάρα πολύ ωραία η ζωή μας. Πάρα πολύ ωραία η ζωή μας. Και το ζηλεύω αυτό που ζεις και το θέλω και εγώ κάποτε να το φτάσω. Ναι. Μου λέει μια γυναίκα, πήγε σε ένα ψυχολόγο μια φορά, λέει, πάτερ, πήγα και μου βρήκανε βαριάς μορφής κατάθλιψη. Της λέω, μη στεναχωριέσαι. Δεν θα σε αφήσει ο Θεός. Και δεν είσαι και μόνο εσύ που σου βρήκανε βαριάς μορφής κατάθλιψη. Όλος ο κόσμος έχει κατάθλιψη. Νιώθεις μέσα σου μια λύπη. Γιατί ο Χριστός σου λείπει. Σου λείπει ο Χριστός. Λείπει ο Χριστός, έρχεται η λύπη. Έρχεται ο Χριστός στην καρδιά, φεύγει η λύπη. Και ανθίζει η ευτυχία. Σε σημείο που να λέει ο πατήρ Εφραίμ ο πατήρ Εφραίμ από την Αριζόνα που λέει στην Αμερική, ότι όταν ήμουν νέος, λέει, και σκεφτόμουν την κόλαση για να προσγειωθώ από τις αμαρτίες και να βάλω ένα φρένο στη ζωή μου. Στην αρχή, εντάξει, μετά λέει, αγάπησα πολύ τον Χριστό και δεν μπορούσα να σκεφτώ ότι θα πάω στην κόλαση. Ακόμα και όταν έφερα στο μυαλό μου την κόλαση, δεν κόλλαγε μέσα μου η κόλαση. Δεν μπορούσα να τη δεχτώ, γιατί η αγάπη στον Χριστό με έκανε να ζω ήδη ότι είμαι στον παράδεισο. Δεν είναι δυνατόν, δηλαδή ξεγλίστραγα από την κόλαση και πάλι πήγαινα στον παράδεισο. Και έλεγα, δεν μπορώ, Κύριέ μου, να σε αφήσω. Εγώ κοντά σου θα είμαι πάντα. Θα σε αγαπώ. Όπου και να με πας, κοντά σου θα είμαι. Και νιώθω ότι είμαι στον παράδεισο. Και τώρα αγωνίζεσαι πάρα πολύ ωραία. Αγωνίζεσαι εύκολα. Αγωνίζεσαι ως ευτυχισμένος, ως ερωτευμένος με τον Χριστό.
αγωνίζεσαι χωρίς αγκαρία, χωρίς κόπο. Έχω δει κάποιες ψυχές, ας πούμε, στην αγρυπνία, τελειώνει μια αγρυπνία και τους βλέπεις τόσο χαρούμενους και σου λένε κι άλλο να κρατούσε θα άντεχα. Αυτό είναι ωραίο. Δηλαδή δεν κουράστηκαν στην προσευχή, δεν κουράστηκαν στον αγώνα το πνευματικό. Το κάνουν με χαρά. Όπως με χαρά όταν αγαπάς κάποιον, του κάνεις ένα χατήρι και νιώθεις ότι ξεκουράζεσαι αυτό που κουράζεσαι. Έτσι αγαπάς την κοπέλα που αγαπάς ή το αγόρι που αγαπάς ή τον άντρα σου, τη γυναίκα σου, πας για αυτό να κάνεις κάποια ψώνια και γεμίζει η ζωή σου ευτυχία. Μου λέει κάποιος έκανε δώρο, ενώ ήταν ο ίδιος φτωχός, έκανε δώρο μια ηλεκτρική σκούπα σε κάποιον 300 ευρώ πόσο την πήρε, ενώ χρώσταγε του κόσμου τα λεφτά ο ίδιος. Και λέει δεν μπορώ, λέει, ήθελα να κάνω δώρο, λέει, γιατί αγαπούσα, την αγαπούσα πολύ. Και λέω καλά, εσύ δεν έχεις να πληρώσεις. Δεν έχει σημασία, μου λέει. Εκεί έπρεπε να κάνω ένα δώρο και έδωσα ό,τι καλύτερο είχα. Δεν το αισθάνθηκε το έξοδο. Δεν το αισθάνθηκε, γιατί η αγάπη σε κάνει να βλέπεις αλλιώς τα πράγματα. Όταν αγαπήσεις τον Χριστό, βλέπεις αλλιώς τον κόπο. Δεν καταλαβαίνεις ότι νηστεύεις, ότι προσεύχεσαι, ότι κουράζεσαι, ότι κάνεις ελεημοσύνη. Θεωρείς ότι γεμίζει η ζωή σου από όλα αυτά. Παίρνουν άλλο νόημα. Αποκτάς άλλο κώδικα επικοινωνίας, άλλη γλώσσα. Μιλάς άλλη γλώσσα. Μιλάς τη γλώσσα των αγγέλων. Καταλαβες. Γι' αυτό και τώρα, ας πούμε, εσύ κάθεσαι και ακούς, και άλλος άμα σε δει να ακούς, θα πει καλά, ρε Φίλιπ, τι κάθεσαι και ακούς αυτά, πώς τα μπορείς αυτά. Και εσύ του λες, πώς τα μπορείς αυτά τα άλλα που κάνεις. Μιλάμε άλλη γλώσσα. Το θέμα είναι ποια γλώσσα θα μας ενώσει με τη γλώσσα του Παραδείσου. Ποια γλώσσα θα μιλάμε για πάντα. Ποια γλώσσα θα μας δώσει χαρά. Σε ποια γλώσσα θα πούμε το τραγούδι το πιο ωραίο της αγάπης και της ευτυχίας. Ποια γλώσσα είναι αυτή. Στη γλώσσα του Χριστού. Σε αυτή τη γλώσσα μπορούμε να μιλήσουμε για την ευτυχία, να περιγράψουμε τη χαρά και να κάνουμε τραγούδι μας τη χαρά. Γι' αυτό έτσι θέλω να τα παίρνεις, να τα βλέπεις ωραία τα πράγματα, να τα τοποθετείς καλά στο μυαλό σου, να καταλάβεις ότι η ζωή κοντά στο Χριστό είναι μια ανάπαυση, μια ευτυχία, δεν είναι καταπίεση, δεν είναι κούραση. Είναι γλυκασμός και ευτυχία, είναι ξεκούραση, είναι το πιο φυσικό πράγμα τελικά. Είναι το πιο φυσικό πράγμα. Απλώς όταν μπαίνεις λίγο δυσκολεύεσαι να γίνεις χριστιανός, έτσι κάπως να μπεις σε μια σειρά, αλλά άμα γλυκαθείς, δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Μετά μπορεί και μέχρι και παπάς να γίνεις και να νιώθεις ευτυχισμένος. Να σε βλέπουν οι άλλοι και να λένε δεν σκάς, δεν κρυώνεις, δεν ζέστε. Διάφορα τέτοια και εσύ να μην καταλαβαίνεις τίποτα. Ο άλλος γίνεται ιεραπόστολος, έρθει μια κυρία μου λέει είμαι στην Κορέα, λέει και ακούω την πυριακή εκκλησία από την Κορέα. Μέσω ίντερνετ και όλα αυτά. Κάνω ιεραποστολή και έχει μια χαρά στο προσωπάκι της και χαιρόταν. Μαγειρεύω, λέει, και βοηθάω, μιλάω, διακονώ. Και δεν ένιωθε κούραση, ένιωθε ευτυχία γιατί είχε κοντά της τον Κύριο. Με τον Χριστό όλα γίνονται αλλιώς, βαφτίζονται αλλιώς, τα βιώνεις αλλιώς. Και δεν σε τραβά πλέον τίποτα το αμαρτωλό. Δεν σε τραβάνε αμαρτίες, δεν σε τραβάνε κοσμικότητες, δεν σε ελκύει τίποτα από όλα αυτά. Σε τραβάει μόνο ο Χριστός. Όπως αν σου δώσουν ένα φαγητό έτσι χαλασμένο, μουχλιασμένο, ξυνισμένο, δεν σε τραβάει. Δεν το θέλεις. Και ούτε και κουράζεσαι να πεις δεν θέλω. Λες, αυτό δεν με. Ευχαριστώ πάρα πολύ, δεν μπορώ να το φάω αυτό. Έτσι δεν θες τίποτα άλλο όταν έχεις μέσα σου τον Χριστό. Ασχολείσαι μόνο με αυτά που έχουν σχέση με τον Κύριο. Με τα έργα του Κυρίου. Με τα έργα της Εκκλησίας, με τα έργα που γεμίζουν την καρδιά σου ζωή, με αγάπη, με προσφορά, με θυσία, με διακονία, χαίρεσαι. Θυμάσαι που σε πήρα τηλέφωνο και μου λες, φεύγω, λες, πάω στο νοσοκομείο να κάτσω με ένα κοριτσάκι που θέλει να το διαβάσω και θα κάτσω 3 ώρες να του κάνω μαθήματα. Έτσι, δωρεάν, από ευχαρίστηση. Με ένα κοριτσάκι άρρωστο. Άλλος πας σε ένα ίδρυμα, να κάτσεις να κάνει παρέα σε έναν παππού. Αυτή είναι η ζωή. Η ζωή που την ακούει ο άλλος και τρελαίνεται και λέει μα είναι δυνατόν. Πώς ζείτε έτσι ρε παιδιά, πώς μπορείτε. Κι όμως αυτό γεμίζει ζωή, την καρδιά και ευτυχία. Ενώ το να πας σε ένα γήπεδο χαίρεσαι, αλλά χαίρεσαι μόνο για το άτομό σου και χαίρεσαι καθαρά εγωιστικά έτσι. Χαίρεσαι μια απόλαυση από σένα για σένα και πάλι έτσι τσακωμή και νεύρα και γκρίνιες. Εκεί πέρα πας και δίνεσαι για το Χριστό. Άλλη ατμόσφαιρα αυτή. Άλλη έμπνευση, άλλη όθηση. Ο Άγιος Ανδρέας ο Διαχριστός Σαλός, όχι ο Απόστολος, ο Διαχριστός Σαλός, το έχω πει να το διαβάσει το βιβλίο αυτό, ο Όσιος Ανδρέας ο Διαχριστός Σαλός, από την Ιερά Μονή Παρακλήτου, έχει δει το βιβλίο αυτό, πολύ ωραίο,
έβλεπε το Θεό, έβλεπε αγγέλους, άγγιζε τον Κύριο, είχε γλυκαθεί από τον Χριστό τόσο πολύ, τον είχε βάλει στη ζωή του τον Κύριο, που πέρναγε λέει μια μέρα από ένα κακόφημο χώρο που ήταν αμαρτωλές γυναίκες και ενώ ο κόσμος όλος είχε πειρασμούς κλπ. Αυτός έβλεπε και δεν τον τράβαγε τίποτα. Γιατί έβλεπε όλη την πραγματικότητα. Έβλεπε ότι αυτό το πράγμα που οι άλλοι το βλέπουν ως κάτι ευχάριστο, κάτι γλυκό, κάτι ωραίο, είχε πίκρα στο τέλος. Είχε κενό. Είχε μια θλίψη, μια στεναχώρια. Δεν μπορεί η αμαρτία να σου δίνει ευτυχία κατά βάθος. Μόνο επιφανειακά σε κάνει λίγο και έχεις μια έξαρση και μια ένταση. Μετά από άλλη πικραίνες. Και τόλμησε μια γυναίκα από αυτές, τις αμαρτωλές, και του λέει: Να σου πω κάτι. Εσύ, τι άνθρωπος είσαι. Όλοι οι άλλοι μας βλέπουν σαν κάτι γλυκό σαν μέλι. Και εσύ μας βλέπεις και αηδιάζεις. Γιατί? Και είμαστε όμορφες, και είμαστε ωραίες, και είμαστε μέσα στα αρώματα. Και λέει: Κοίτα να δεις, αν έβλεπες αυτά που έβλεπα. Αν έβλεπες τους πειρασμούς που έβλεπα δίπλα σου, που σε ταλαιπωρούν τώρα στην πραγματικότητα, γιατί εγώ λέει βλέπω το βάθος της ψυχής σου. Βλέπω πόσο ταλαιπωρείσαι με αυτό που κάνεις. Πόσο φθήρεσαι. Πόσο δυστυχισμένη γίνεσαι. Και αν είχες γευτεί και τη γλύκα και την απόλαυση, την άλλου είδους απόλαυση που δίνει ο Χριστός, θα νιώθες αλλιώς. Εγώ της λέει δεν υποφέρω τώρα που σε στερούμε, διότι δεν νιώθω στέρηση. Εγώ απολαμβάνω. Δεν ξέρω αν τα πει όλα αυτά έτσι. Και αν μπορείς να τα καταλάβουν, αλλά ξέρω ότι ο Άγιος Ανδρέας, ο διαχριστός Σαλός, ζούσε το Χριστό τόσο πολύ που δεν τον ήλκυαν οι αμαρτίες. Και σου είχα πει και σε άλλη εκπομπή ότι οι αμαρτίες κόβονται μόνο δια του Χριστού. Μόνο όταν ο Χριστός μπει στην καρδιά μας, κόβεται η αμαρτία. Θα μου πεις ώσπου να μπει ο Χριστός, δηλαδή να αμαρτάνουμε ασύστολα. Όχι, θα κάνεις αγώνα, αλλά θα ξέρεις ότι είναι ο αγώνας της προαιρέσεως, ο κόπος σου, που και αυτό εννοείται μετράει και ευλογείται. Αλλά είναι άλλη κατάσταση αυτή που θέλει να μας φτάσει ο Χριστός. Ο Χριστός δεν θέλει να μας φτάσει σε ένα πράγμα έτσι όλο πιέζομαι, καταπιέζομαι, κόβω αμαρτίες. Θέλει να τον αγαπήσουμε. Και όταν τον αγαπήσουμε θα τον ποθήσουμε. Και όταν τον ποθήσουμε θα γλυκαθούμε τόσο από αυτόν που δεν θα μας τραβάει τίποτα άλλο. Δεν θα σε τραβάει πλέον η αμαρτία. Δεν θα θες να αμαρτήσεις. Δεν θα το θεωρείς ευχάριστο. Δεν θα σου αρέσει αυτό. Και όταν αμαρτάνεις, αυτό έχω να σου πω, όταν αμαρτήσεις, μην ασχολείσαι πλέον συνέχεια με αυτό που έχεις κάνει. Γύρνα πάλι στο Χριστό. Γέμισε πάλι την καρδιά σου με Χριστό. Και μετά την αμαρτία. Μπορώ να σου πω και την ίδια ώρα, μου έλεγε ένας, πολλές φορές κάνω αμαρτίες και την ώρα που τις κάνω πάλι παρακαλώ το Θεό να με βοηθήσει, αλλά δεν μπορώ, λέει. Ή θα πω κάτι, ή θα κάνω κάτι, ή θα πάω, θα δω. Παρασύρομαι, αλλά και την ώρα εκείνη λέει που πάω να αμαρτήσω, παρακαλώ το Χριστό να με συγκρατήσει. Και πολλές φορές υποκύπτω. Του λέω μπράβο. Τι μπράβο λέει, αμαρτάνω. Μα μπράβο που δεν χάνεις την επαφή σου και τη σχέση σου με τον Χριστό. Έστω και εκεί. Μες στην πτώση σου να λες Κύριε μου πέφτω. Χάνομαι. Πέφτω. Και να λέει ο Χριστός πάλι θα έρθω κοντά σου. Απλώς την άλλη φορά αγάπαμε πιο πολύ. Κόλλα πιο πολύ επάνω μου. Προσκολλήσου πιο πολύ στην αγάπη μου. Ώστε την επόμενη φορά ο πειρασμός να σε βρει λιγότερο χαλαρό και πιο πολύ θερμό στην αγάπη. Όταν καίει η καρδιά σου από αγάπη Χριστού, δεν μπορεί να σε αγγίξει ο πειρασμός, γιατί και αυτός θα λιώσει και θα φύγει. Και αυτός θα νιώσει ότι αυτός τώρα, αυτή η ψυχή που πάει να αγγίξω, είναι φλογισμένη. Από αγάπη θεϊκή. Όταν έρθει ο διάβολος να σε βρει και εσύ λες μέσα σου συνέχεια, συνέχεια να λες όμως μέσα σου συνέχεια Ιησού μου σ' αγαπώ, Χριστέ μου, Θεέ μου, λυτρωτή μου, Ιησού μου, είναι δυνατόν ένας που όλη μέρα λέει Ιησού μου σ' αγαπώ, Χριστέ μου ελέησέ με, Θεέ μου, λυτρωτή μου, είναι δυνατόν να μπει στην ψυχή του πειρασμός? Μα από πού να μπει? Από πού να μπει, πες μου εσύ, αφού είναι περικυκλωμένη η ψυχή σου από την προσευχή του Χριστού? Δεν μπορεί να μπει ο πειρασμός. Ο πειρασμός μπαίνει όταν δει παράθυρο ανοιχτό, όταν δει ψυχή ψυχρή. Τάκ μπαίνει, μες στην ψύχρα. Δεν αντέχει τη θερμότητα ο διάβολος, τη θερμότητα της προσευχής, τη θερμότητα του θείου έρωτα, της αγάπης. Α, κάντο αυτό το πράγμα. Κάντο, λέγε, Ιησού μου, Χριστέ μου, λυτρωτή μου. Μου λέει ένας αμάρτησα, του λέω έκανες προσευχή, μα πώς να κάνω, λέει αμάρτησα. Ρε παιδί μου, του λέω δύο αμαρτίες έκανες τώρα. Πρώτον αμάρτησες και δεύτερον απομακρύνθηκες από τον Χριστό και μετά την αμαρτία. Αμάρτησες, ανθρώπινο ήταν, άνθρωπος είσαι. Γύρνα στον Χριστό το ίδιο βράδυ. Την ίδια στιγμή έπρεπε να πεις Χριστέ μου, πάλι σ' αγαπώ. Να σκάσει ο διάβολος.
Αλλά μην ασχολείσαι με τον διάβολο. Αλλά θα άσκαγε αυτός. Αλλά εσύ πάλι, Χριστέ μου, εγώ πάλι σε εσένα γυρίζω. Αυτό που δεν έκανε ο Αδάμ και η Εύα, που αμαρτήσανε. Εντάξει, άνθρωποι παρασύρθηκαν, αμαρτήσανε. Αντί να πάνε να πούνε, Κύριε μου, πω, Χριστέ μου, Θεέ μου, Παναγία Τριάς, πώς σε αφήσαμε. Συγχώρεσέ μας. Και ο Κύριος θα τους αγκάλιαζε και τους έλεγε, ελάτε παιδιά μου, ακόμα δεν ξεκινήσαμε, λάθη κάνατε, αλλά αφού μετανιώνετε, ελάτε να σας συγχωρέσω. Άρχισανε δικαιολογίες, ξεχάσανε το Θεό και άρχισαν να ασχολούνται ποιος, γιατί, εσύ φταίς, αυτός φταίει, ο διάβολος φταίει. Ενώ έπρεπε να πούν, Κύριε μου, όλα τα λάθη γίνανε επειδή χάσαμε τη θερμότητα της αγάπης μας προς εσένα. Ξεχάσαμε εσένα και η αμαρτία πήρε μέσα μας μέγεθος, μεγάλωσε. Απέκτησε βαρύτητα και αξία, γιατί χάσαμε εσένα. Μην ασχολείσαι με την αμαρτία. Να δοθεί στον Κύριο, στην προσευχή. Το καταλαβαίνεις, κάνε αγώνα. Ξανά, αμαρτάνεις, χίλιες φορές τη μέρα αμαρτάνεις. Συνέχεια να παρακαλάς τον Χριστό, συνέχεια. Μην απελπίζεσαι, συνέχεια, μην απελπίζεσαι. Χριστέ μου, σ' αγαπώ, αμαρτάνω, αλλά σένα θα ζητώ. Χριστέ μου, πέφτω, αλλά θα φωνάζω το όνομά σου. Είμαι εμπαθής, αλλά σέρνομαι στα πόδια σου. Είμαι μέσα στη λάσπη, αλλά κάτι ξεχωρίζει πάνω από τη λάσπη. Σηκώνω το χέρι μου και ζητώ βοήθεια και λέω, Κύριε μου, ελέησέ με. Και είμαι πάλι μέσα στη λάσπη, αλλά θα φωνάζω και το όνομά σου. Αυτό δεν είναι ασυνέπεια, είναι αγώνας. Είναι προσπάθεια, είναι ταπείνωση. Είναι ταπεινωτικό. Είναι ταπεινωτικό, το καταλαβαίνω. Γιατί λες, σου λέει μέσα σου κάτι, μα τι θα γίνει επιτέλους, δεν αντέχω άλλο. Και όμως αυτή η ταπείνωση είναι ταπείνωση. Ή το άλλο είναι εγωισμός. Να θες να λες, εγώ θέλω να είμαι τέλειος και απόλυτα σωστός και αναμάρτητος. Μακάρι να γίνει. Όποιος αγαπά, λέει ο Άγιος Ιωάννης στην επιστολή του, στις καθολικές επιστολές του Αγίου Ιωάννη, όποιος αγαπά, λέει, δεν αμαρτάνει. Γιατί αγαπά τον Κύριο και γίνεται αναμάρτητος σαν τον Κύριο αναμάρτητος. Καταξίωσον Κύριε, εν τη ημέρα ταύτη, εν τη εσπέρα ταύτη, εν τη νυχτή ταύτη, εν τη ζωή ταύτη. Τι λέει, αναμαρτήτους φυλαχθήνει μας. Αξίωσε μας Κύριε να φυλαχτούμε αναμάρτητοι. Άρα μπορείς να είσαι αναμάρτητος. Αλλά όχι με το ζόρι δεν θα αμαρτήσω. Έτσι δεν μπορείς. Μόνο αγαπώντας τον Κύριο δεν σε τραβάει τίποτα άλλο. Σε τραβάει μόνο ο Κύριος. Και νιώθεις πολύ ευτυχισμένος. Γεμίζει η ζωή σου από χαρά, από ευτυχία, από αγαλίαση, από νόημα. Πολύ ωραία πράγματα αυτά. Πολύ ωραία πράγματα. Βασίλη Χατζηνικολάου, εγώ λέω ωραία πράγματα, λες εσύ, αλλά εσύ έχεις ωραίες μουσικές, λέω εγώ. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ και θέλω να βάζεις, έχω ξαναπεί, μουσική από τη δική σου μουσική. Όταν βρίσκεις κάτι που ταιριάζει, να βάζεις δικά σου κομμάτια. Ο Βασίλης Χατζηνικολάου, ο μουσικός της εκπομπής, ηχολήπτης και υπεύθυνος για τη μουσική επεξεργασία και επένδυση της εκπομπής, έχει δικά του μουσικά κομμάτια και δικά του CD και τον ευχαριστώ πάρα πολύ που μας συντροφεύει και μας ξεκουράζει και μας παρηγορεί και είναι δικός μου φίλος και είναι και δικός σας φίλος και τον ευχαριστώ που και τώρα λίγο θα μας ξεκουράσει για να σου πω στη συνέχεια αυτά που έχω να πω. Κύριε των δυνάμεων με θυμών γένου, άλλων γαρεκτός σου βοηθών, εν θλίψες εινού και χωμέν, Κύριε των δυνάμεων ελέησον ημάς. Κύριε των δυνάμεων με θυμών γένου, άλλων γαρεκτός σου βοηθών, εν θλίψες εινού και χωμέν, Κύριε των δυνάμεων ελέησον ημάς. Γεύσαστε και είδετε ότι Χριστός ο Κύριος, μακάριος ανήρ
ως ελπίζει επ' αυτόν. Γεύσαστε και είδετε ότι Χριστός ο Κύριος, μακάριος ανήρ, ως ελπίζει επ' αυτόν. Μακάριος ανήρ, ως ελπίζει επ' αυτόν. Λοιπόν, έλεγα ότι όταν αγαπήσεις τον Χριστό, όλα τα πράγματα θα είναι αλλιώς στη ζωή σου, και όταν βάλεις τον Χριστό στη ζωή σου θα γίνεις κάπως αλλιώς, άλλης τάξης άνθρωπος, θα έχεις βαρύτητα πάλι, κιλά, βάρος, σώμα, ψυχή, αλλά θα είσαι αλλιώς. Θα είσαι και όπως θα είναι ο Χριστός μετά την Ανάσταση, ο ίδιος και όχι ο ίδιος. Και εσύ θα είσαι όπως οι άλλοι άνθρωποι στο γραφείο σου, αλλά θα είσαι και αλλιώς. Εντάξει, δεν το καταλαβαίνεις τώρα, θα το καταλάβεις. Θα σου το πει κανένας άλλος μια μέρα και θα το καταλάβεις. Θα σου πει, ρε παιδί μου, πώς είσαι έτσι εσύ. Θα του πεις, πώς είμαι. Θα σου πει, κάτι έχεις. Τι έχω, ρε παιδιά. Έχεις μια γαλήνη. Α, πού το είδες. Δεν ξέρω, έχεις κάποια ηρεμία. Σου μιλάμε, δεν θυμώνεις. Οι άλλοι νευριάζουν, εσύ έχεις γαλήνη. Έχεις ηρεμία, έχεις ανάπαυση. Δεν γκρινιάζεις. Εντάξει, και τι να γκρινιάξω. Και θα είναι η αιτία, δεν θα ξέρεις γιατί. Είναι που θα είναι ο Χριστός μέσα στην καρδιά μας. Και θα αλλάξει η ζωή μας. Θα νιώθεις ότι σε αγαπάει ο Θεός, και αυτό δεν είναι μικρό πράγμα. Να νιώθεις ότι σε αγαπάει ο Θεός, ότι είσαι αγαπημένο παιδί του Θεού, ότι υπάρχει κάποιος που σε σκέφτεται όλη την ώρα και η ζωή σου έχει νόημα, έχει αξία. Δεν είσαι για πέταμα. Δεν είσαι περιφρονημένος και περιφρονημένη. Αυτή τη στιγμή που σου μιλώ, υπάρχει κάποιος που σε περιμένει. Υπάρχει ο Χριστός για τον οποίο έχεις πολύ μεγάλη αξία. Μπορεί κανείς να μην σου μιλά σήμερα και να είσαι στη μοναξιά σου, αλλά υπάρχει ο Χριστός που σε αγαπά. Και γι' αυτόν έχεις μια πολύ μεγάλη θέση στην καρδιά του. Και θα αργόταν στη γη και μόνο για σένα, να σε αγγίξει, να σου μιλήσει, να φάει μαζί σου, να περπατήσει, να ακούσει τα προβλήματά σου. Και ας μην υπήρχαν φαρισαίοι, γραμματείς, σπουδαίοι της εποχής, θα ερχόταν μόνο για σένα. Αν ερχόταν ο Κύριος στη γη, δεν θα ερχόταν να βρει εμένα που είμαι ιερέας ή αρχιεπισκόπους ή πατριάρχες, θα ερχόταν για όλους μας και για σένα όμως. Τον απλό, τον ασήμαντο, τον άγνωστο, τον μοναχικό. Θυμάσαι που μου είπες ότι κάνουμε παρέα πολλές νύχτες γιατί δεν σε πιάνει ο ύπνος και στεναχωριέσαι. Ναι, ο Κύριος, και όταν κλείνει η εκπομπή, και όταν κλείνει το ράδιο, και όταν κλείνει η μέρα και τελειώνουν όλα, είναι δίπλα σου. Ο Κύριος αγαπάει. Αυτή είναι η ομορφιά, να χαίρεσαι. Ότι είσαι πριγκυπόπουλο και πριγκυποπούλα, είσαι παιδί του ουράνιου βασιλέα. Είσαι παιδί του Θεού και σε αγαπάει. Αν αυτό το σκέφτεσαι, συνέχεια θα προσεύχεσαι. Αν αυτό το σκέφτεσαι, η προσευχή δεν θα είναι κόπος, θα είναι σαν νεράκι μέσα σου, θα κυλάει συνέχεια. Θα λες Ιησού μου όλη μέρα, Ιησού μου Χριστέ μου, Ιησού μου Θεέ μου, Ιησού μου, Ιησού μου, Ιησού μου. Θα λες αυτή τη λέξη και θα λες πω τι νόημα έχει η ζωή. Πολύ μεγάλο νόημα έχει να λες συνέχεια Ιησού μου. Είναι το πιο ωραίο πράγμα. Είναι το πιο ωραίο πράγμα. Σε σημείο που κάποιοι το έπιασαν αυτό το νόημα, και από τότε που το κατάλαβαν λένε συνέχεια αυτό το όνομα. Δεν υπάρχει άλλο. Δεν υπάρχει ομορφιά στη ζωή μεγαλύτερη από το να αγαπάς τον Χριστό και να χαράζεις το όνομά του. Έχεις δει κάποιους που χαράζουν κάτι ξύλα, κάτι δέντρα, κάτι κορμούς, ή παίρνουν κάτι και λεπίδια έτσι και κάνουν σχέδια, και έτσι με μεράκι κάνουν ωραία πραγματάκια. Λοιπόν, δεν υπάρχει πιο έτσι μερακλείδικη πράξη στη ζωή, να το πω έτσι, από το να χαράζεις μέσα στην καρδιά σου το όνομα του Χριστού. Το πιο ωραίο πράγμα. Όλα τα άλλα και να τα χαράξεις, θα σε αφήσουν και θα πικραθείς. Αν χαράξεις το όνομα αυτό, φαντάσου, ο πατήρ Ιωσήφ ο Ησυχαστής, το διάβασε το βιβλίο αυτό που σου είπα. Πολύ ωραίο. Του πατρός Εφραίμ το βιβλίο που λέει «Ο γέροντάς μου Ιωσήφ ο Ησυχαστής και σπηλαιώτης». Πολύ ωραίο βιβλίο. Τι να σου πω, εγώ αυτό έτσι, όταν το διαβάζω βράδυ, αποφεύγω. Γιατί άμα το διαβάσω βράδυ, δεν μπορώ να κοιμηθώ μετά. Θες να κάνεις προσευχή με τις ώρες. Δεν κάνω, αλλά θέλω.
δεν πάνε επί τι κάνω, αλλά ότι θέλω, θέλω εκείνη την ώρα. Σε πιάνει μια επιθυμία να κάνεις προσευχή. Δεν μπορεί να κοιμηθεί, σου φεύγει ο ύπνος. Το είπα μια μέρα σε μια κυρία που ήταν έτσι αριστοκρατική και άνετη και ευκατάστατη. Της λέω, διάβασα αυτό το βιβλίο. Και έλεγα μέσα μου, ή θα νευριάσει, ξέρω εγώ τι θα πάθει τώρα. Γιατί τώρα αυτά είναι ασυνήθιστα που λέει μέσα. Ασκητικά, καλογερικά, αγωνιστικά πράγματα σε ερημιές του Αγίου Όρους και τέτοια. Μετά από δύο μέρες μου στέλνει ένα μήνυμα στο κινητό, μου λέει, Πάτερ, διαβάζω το βιβλίο που μου είπατε. Το διαβάζω εδώ και 4 ώρες και δεν το σταματάω. Και τώρα δεν μπορεί να συνεχίσω, μου λέει, γιατί από τα μάτια μου που συνέχεια κλαίω, δεν βλέπω τις σελίδες. Δεν μπορώ να δω μέσα τι γράφει, γιατί κλαίω. Που το διαβάζω. Καταλαβες. Και νιώθω, μου λέει, σαν να μπαίνω μέσα σε αυτή την παρέα. Ότι είμαι κι εγώ εκεί ανάμεσά τους και σε μεταφέρει αυτό το βιβλίο, λέει, στον αγώνα αυτών των ανθρώπων που αγάπησαν τόσο πολύ τον Χριστό. Και όχι απλώς τον αγάπησαν, έκαναν αγώνα για αυτό τον Χριστό. Δηλαδή, όχι θεωρίες. Πράξεις. Και πράξεις, Κριστίνη, να κάνεις προσευχή. Και προσευχή δεν είναι, αχ, τι ωραία να κάναμε προσευχή. Έτσι, επιθυμίες και πόθους, αλλά να κάνεις. 8 ώρες έκανε ο πατήρ Ιωσήφ κάθε βράδυ, 8 ώρες έλεγε το όνομα του Χριστού. 8 ώρες. Και ο πατήρ Εφραίμ όταν πήγε, ξεκίνησε, λέει, από 6 ώρες και αυτός σιγά σιγά το αύξανε. Και λέγανε 8 ώρες συνέχεια, Κύριε Ιησού Χριστέ, λέει σε με, Κύριε Ιησού Χριστέ, λέει, συνέχεια. Αν δεν το έχεις κάνει, μην μιλάς. Και μην κρίνεις και μην βγάζεις συμπεράσματα ότι είναι κάτι ανούσιο και τι νόημα έχει αυτό. Και, δε... και εγώ, καλά, και εγώ αυτή την απορία έχω, αλλά πώς αντέχανε, δεν σκάσανε. Αλλά άμα αρχίσεις και το λες, φυσικά εμείς δεν μπορούμε 8 ώρες, ούτε 8 λεπτά μπορούμε. Ούτε 8 λεπτά μπορούμε. Αλλά αν το επιχειρήσεις και εσύ και κάτσεις και πεις, θα κάτσω να κάνω κι εγώ προσευχή σε αυτόν τον Χριστό, να δω πώς, τι είναι αυτό το πράγμα, ρε παιδί μου. Καλά δεν σκάγανε αυτοί οι άνθρωποι. Δεν κουράζονταν. Και λέει, και όμως κουράζονταν, βεβαίως. Ίδρωνε. Μουσκευε, λέει ο πατήρ Ιωσήφ, από την προσευχή. Αλλά ζούσε, λέει, στο τέλος την εμπειρία του Χριστού, που πάθαινε κάτι πράγματα που δεν λέγονται. Ένιωθε τον Κύριο δίπλα του. Ένιωθε τον Χριστό παρόντα στη ζωή του. Ένιωθε να ευωδιάζει το κελί του. Ένιωθε τη χάρη του Θεού να σκεπάζει την ψυχή του. Ένιωθε αγαλίαση απέραντη, να πετάει, να βρίσκεται αλλού, την καρδιά του να μεγαλώνει, να απλώνει, να αγκαλιάζει όλο τον κόσμο, να εφραίνεται. Έβλεπε πολλά πολλά πράγματα, έβλεπε. Αλλά έτσι, μιλάμε για 8 ώρες προσευχή. Και δεν στο είπα για να κάνεις εσύ 8 ώρες, γιατί ξέρω ότι δεν μπορείς. Αλλά δεν μπορείς ούτε 8 λεπτά. Δεν μπορείς τίποτα. Μα δεν κάνεις τίποτα, τι μπορείς. Μα τι μπορείς. Πραγματικά είμαστε σε μια εποχή που δεν κάνουμε τίποτα. Είμαστε νερόβραστοι. Είμαστε οι χριστιανοί έτσι των εκπομπών. Τι ωραία που το είπε ο Πάτερ Τάδε, τι ωραία που το είπε ο Πάτερ Τάδε. Τρέχουμε σε ομιλίες όπου ακούμε. Θα μιλήσει ο Πάτερ Τάδε, φοβερά, πάμε να τον. Και, ναι, ωραία. Αυτή είναι η χριστιανική ζωή. Να τρέχουμε μόνο σε ομιλίες. Άγια κάνεις. Σε συγχαίρω που ακούς. Μπράβο. Αλλά δεν είναι αυτό. Όταν δεις στην τηλεόραση που έχουν συνταγές μαγειρικής και τέτοια, το κοιτάς και λες, κοίτα τι ωραία που το κάνει. Κοίτα, κοίτα, κοίτα πώς το έβαλε και το αλεύρι και έπαιξε η σάλτσα στο τέλος και έβαλε και το λεμόν. Φοβερό το αυγό. Το έκοψε πολύ ωραία. Ωραία, το κοίταξες. Μετά κάθεσαι στον καναπέ και κοιτάς. Μετά τι έγινε, η ώρα πάει 12, πάει 1, πάει 2. Τι θα φας. Είδες πώς γίνονται τα φαγητά. Εσύ μαγείρεψες. Τι θα φας. Τι θα φας, τα κοιτάς. Μα κοιτώντας δεν χορταίνεις. Δεν χορταίνεις. Και εδώ δεν υπάρχει delivery και τέτοια, ούτε έτοιμα και κατεψυγμένα. Στην πνευματική ζωή θα φας το φαΐ που θα μαγειρέψεις. Με το αίμα της καρδιάς σου. Με το αίμα της ψυχής σου θα κάνεις αγώνα εσύ ο ίδιος. Δεν μπορεί από τα έτοιμα να τρως. Καταλαβες. Είμαστε χριστιανοί της θεωρίας. Της θεωρίας. Είμαστε σαν αυτόν που πήγε στον Άγιο Αντώνιο. Ένας τεμπέλαρος. Δεν έκανε τίποτα. Εντάξει, σαν και εμένα και σαν και εσένα. Λοιπόν, είμαστε. Δεν είμαστε. Πάει και δεν έκανε τίποτα στον Άγιο Αντώνιο. Δεν έκανε αγώνα. Πήγε να τον συμβουλευτεί και του λέει: Τι κάνεις, παιδί μου, τι αγώνα κάνεις. Τι να κάνω, λέει: Δύσκολα τα πνευματικά. Και τι κάνεις. Τι να κάνω, προσεύχεσαι. Δεν μπορώ, κουράζομαι. Κάνεις μετάνοιες. Λίγο με πονάει η μέση μου. Νηστεύεις, εξαντλούμε. Του είπε διάφορα, δεν έκανε τίποτα. Και λέει ο Μέγας Αντώνιος, ένα εκεί πέρα που ήταν δίπλα, βράσει λίγο χυλό, παιδί μου, βράσει λίγο κουάκερ για τον άνθρωπο. Είναι άρρωστο το παιδί, λέει εδώ πέρα. Άρρωστος, βάλτε να ξαπλώσει. Μα δεν είμαι άρρωστος. Μα συγγνώμη, λέει, άμα δεν κάνεις τίποτα, κάτι έχεις. Πώς δεν είσαι άρρωστος, είσαι τα καλά σου. Και δεν κάνεις καθόλου αγώνα. Πώς θα έρθουν αυτά τα πράγματα. Αφού το λέει και ο πατήρ Εφραίμ, αυτά λέει, που περάσαμε εμείς αγαπώντας τον Κύριο και για τον Κύριο που κάναμε στην εποχή μας, μόνο που τα σκέφτεσαι, έτσι σε πιάνει, αρρωσταίνεις, δεν μπορεί να τα πιστέψεις. Ούτε να τα φανταστούμε δεν μπορούμε, λες, σήμερα
στην εποχή μας που είναι όλα ξεκούραστα και εύκολα. Τότε λέει, εμείς δώσαμε το αίμα μας, χτίσαμε τις σπηλιές μας και τα σπιτάκια μας και τα καλυβάκια μας με το αίμα μας, λέει. Στην κυριολεξία, λέει, ματώσαμε. Ματώσαμε. Πηγαίναμε, λέει, στα καλυβάκια μας, από την αγάπη του Κυρίου, έτσι όλα αυτά. Πηγαίναμε σε ένα καλυβάκι και βρήκαμε, λέει, μέσα σαν περιουσία για να ζήσουμε ένα-δυο πιάτα τσίγκινα και δυο πυρούνια, από τα οποία, λέει, τα δύο-τρία δόντια λείπαν από τα πυρούνια. Λείπανε. Και τι υπήρχαν, βρε πάτερ μου, πώς τρώγατε? Έτρωγε, λέει, ο ένας, σκούπισε το πυρούνι με τα δύο δόντια και δίνει και στον άλλον. Και δεν είχαμε νερό, γιατί ήμασταν στην ερημιά, από την αγάπη του Κυρίου. Αυτά δεν στα λέω για να κάνεις εσύ το ίδιο, αλλά να θυμηθείς που λες ότι πήγα στο σούπερ μάρκετ και είχε κλείσει και δεν βρήκα κοκακόλα και είχαν ευριάσει. Γιατί, πώς θα τρώγα το βράδυ χωρίς να πιω την κοκακόλα? Και είχαν ευριάσει, λέγεται, γιατί δεν είχαν αψυκτικό. Και αυτοί δεν είχαν νερό από την αγάπη του Χριστού. Και τους έλεγε ο πατήρ Ιωσήφ, όταν τρώγανε, να βάλουν, λέει, μέσα στο φαΐ τους το ποτήρι του νερού, να το βάλουν μέσα στο πιάτο, να σκουπίσουν το τσίγκινο πιάτο γύρω-γύρω για τα υπολείμματα και να το πιούνε, λέει, όλο αυτό. Οπότε και νερό πίναμε και το πιάτο καθαρίζαμε, γιατί δεν είχαμε τα πλύνουμε, λέει. Από αγάπη στον Κύριο. Αλλά είμαστε, λέει, ευτυχισμένοι. Είχαμε απέραντη χαρά, λέει, στην ψυχή. Έμπαζε από παντού το δωμάτιό μας κρύο, βροχές, χιόνια, δυσκολίες. Είχαμε, λέει, απέραντη χαρά, απέραντη ευτυχία. Θέλαμε να πεθάνουμε από χαρά και λέγαμε, Κύριε, παράδεισος είναι η ζωή μας μαζί σου. Και εμείς τα έχουμε όλα και δεν κάνουμε τίποτα. Δεν κάνουμε τίποτα. Να σου πω, δεν χρειάζεται να εννοείται αυτό, μην το πάρεις τηλέφωνο. Αυτό θα ήθελα μια μέρα να το τηλέφωνο να. Όχι, ο Θεός τα ξέρει αυτά βέβαια. Να λέγαμε, πόση ώρα έκανες προσευχή χθες. Συγκεκριμένο, όχι θεωρίες. Πόση ώρα έκανες προσευχή και άγγιξες τον Κύριο. Και άστα αυτά που ξέρεις. Δεν έχει σημασία η ώρα, δεν έχει σημασία πόσες ώρες κάνεις. Βεβαίως έχει σημασία και η ώρα. Βεβαίως έχει σημασία και η ώρα. Όπως έχει σημασία και η ώρα της εκπομπής. Δηλαδή, αν εγώ αρχίσει η εκπομπή και πω, χαίρετε, τι κάνετε, καλή νύχτα σας χαιρετώ, είναι εκπομπή αυτό. Μιλάμε μία ώρα και η ψυχή μας παίρνει μπρος και ζεσταίνεται και σκεφτόμαστε και προβληματιζόμαστε. Αν η εκπομπή κρατούσε 5 λεπτά, δεν είναι το ίδιο. Είναι το ίδιο τα 5 λεπτά. Ωραία, άμα είναι έτσι, θα κάνω την εκπομπή 5 λεπτά. Γιατί εσύ παίρνεις και λες, θέλουμε να ξανακούσουμε την εκπομπή, μας αρέσει. Αν σ' αρέσει κάτι, το θέλεις πάλι. Και το θέλεις κι άλλο. Και το θέλεις πολύ. Και σ' αρέσει. Αυτή είναι η προσευχή. Αν αγαπούσαμε την προσευχή, δεν θα είχαμε αρκεστεί στα 5 λεπτά και στα 10 λεπτά, λες και είμαστε, ας πούμε, τι φτώχεια είναι αυτή η πνευματική. Θα κάναμε προσευχή χωρίς ρολόι. Μια μέρα έβαλα ένα κερί και το κοίταζα. Και από περιέργεια λέω, θα κάτσω ώσπου να λιώσει το κερί. Μην φανταστείς καμιά λαμπάδα. Μικρό, ένα κεράκι μικρό ήταν. Λέω, ώσπου να λιώσει το κερί, θα κάθομαι να δω πώς περνάει η ώρα, έτσι, από περιέργεια. Και θα κάθομαι να κοιτάω τον εσταυρωμένο. Και όμως, μόνο από περιέργεια που έκατσα και κοίταζα τον Κύριο χωρίς να κάνω τίποτα, έλεγα, θα κοιτάω τον Κύριο. Κακό είναι. Όπως κάθεσαι και αποβλακώνεσαι στην τηλεόραση, όπως κάθεσαι και χαζεύεις περιοδικά, όπως κάθεσαι και διαβάζεις εφημερίδες και ξεχνιέσαι από εδώ και από εκεί με ματαιότητες, είπα κι εγώ, ας ξεχαστώ να κοιτάω τον Κύριο, ώσπου να λιώσει το κερί. Και καθόμουν και λέω, κοίταξε να δεις, πόσο σπάνια κάνουμε αυτή την κίνηση της προσευχής, που θα έπρεπε η προσευχή να καταλαμβάνει μεγάλο μέρος της ζωής μας. Αυτό θα επιβάζω το Χριστό στη ζωή μου. Προσεύχομαι. Προσεύχομαι στο Χριστό. Ύστερα ζητάς θαύματα. Ύστερα ζητάς να γίνει καλά ο ένας, να γίνει καλά ο άλλος, να βρει δουλειά ο ένας, να θεραπευτεί, να παντρευτεί, να κάνει. Μα τα θαύματα πώς γίνονται? Την ξάπλα. Πώς γίνονται τα θαύματα? Πώς γίνονται? Με συζητήσεις, με τηλεφωνήματα, με γράμματα, με επιστολές. Εγώ θα σου πω το email της εκπομπής, αλλά δεν θα βρεις βοήθεια γράφοντας email στον ένα και στον άλλον. Καταλαβες? Δεν είναι η λύση αυτή. Η λύση είναι να κάνεις προσευχή, και εσύ και εγώ. Εγώ θα θεωρούσα πάρα πολύ σημαντικό σήμερα να μην μιλούσα και να έκανα προσευχή όλη αυτή την ώρα της εκπομπής. Και εσύ, να μην ακούγες, να κάνεις προσευχή. Ξέρεις τι είναι αυτό, μία ώρα να λες, Χριστέ μου, σ' αγαπώ, Ιησού μου, μπες στη ζωή μου, άλλαξε την καρδιά μου, κάνε με να αγαπήσω το Άγιο θέλημά σου. Κάνε με, Κύριε, να ταπεινωθώ, να αγαπήσω σένα το Θεό μου, να δεχτώ την άφεση που μου χαρίζεις, να σε βάλω στη ζωή μου, να σε δοξάζω, να σε λατρεύω, να φύγω από τις αμαρτίες και να σκέφτομαι σένα. Ξέρεις τι είναι αυτό? Αυτό κάνανε αυτοί οι άνθρωποι. Αγώνα, πιάστε, αγώνα. Κόπο. Αυτή είναι η αγάπη του Κυρίου, δεν τα κάνανε αγώνα για τον αγώνα.
Γιατί αγώνα κάνουν και οι βουδιστές, αγώνα κάνουν και οι Ινδουιστές, αγώνα κάνουν και οι γιόγκα. Αυτοί το κάνανε από αγάπη στον Κύριο. Για το Χριστό αγωνίζονταν και ήταν έτσι ευτυχισμένοι. Και κάνανε τόση προσευχή, και κάνανε τόση υπακοή, και κάνανε τόσες θυσίες για τον Κύριο. Για τον Κύριο. Και δεν μαλώνανε, δεν τσακώνονταν, δεν κατάκριση. Κατάκριση, πού να κάνεις. Κάτσε 8 ώρες να προσευχηθείς και να. Εδώ 10 λεπτά κάνεις προσευχή και ηρεμείς. 8 ώρες και να κατακρίνεις. Μα δεν υπήρχε εκεί περίπτωση να ακούσεις κουβέντα μάταιη, αργολογία, κουτσομπολιό, τίποτα. Όποιος υπήρχε τέτοια πράγματα, λέει, πέφτανε, λέγανε, οι μπαταριές του πατέρα Ιωσήφ. Όποιος, λέει, κατέκρινε δρόμο, πάρε τα πράγματά σου να πας σπίτι σου. Εδώ ήρθες, φίλε μου, να γίνεις Άγιος. Εδώ ήρθες να αγαπήσεις τον Χριστό. Δεν ήρθες ούτε να κουτσομπολεύεις, ούτε να μου λες τη ζωή του ενός και του άλλου. Δεν με ενδιαφέρει τι γίνεται έξω από εδώ. Τους αγαπώ όλους. Τους δέχομαι όλους, αλλά δεν θέλω κατακρίσεις. Θέλω να σε ακούω να λες μόνο το όνομα του Κυρίου, να προσεύχεσαι. Έτσι γίνεσαι Άγιος. Και κάντο αυτό να δεις πώς θα αλλάξει η ζωή. Και κάντο αυτό. Του λέει ο πατήρ Ιωσήφ του πατρός Εφραίμ, θα πας στην Αγία Άννα να πάρεις 20 κιλά λωτούς, κάτι φρούτα, λωτούς. Πρόσεξε τι θα σου πω. Δεν θα μιλήσεις, του λέει, σε κανέναν. Δεν θα πεις λέξη στο δρόμο. Το στόμα σου κλειστό. Να είναι ευλογημένο. Και αν με ρωτήσουν γέροντα στον δρόμο τίποτα, ας σε ρωτήσουν. Δεν θα πεις τίποτα. Δηλαδή, δεν θα πεις ούτε από πού είσαι, ούτε πώς σε λένε, ούτε ποιον έχεις πνευματικό, ούτε που μένεις. Τίποτα δεν θα πεις. Θα είσαι μουγκός. Αν δεν αγαπάς τον Χριστό, αυτό δεν μπορεί να το κάνεις. Γιατί αρχίζεις και λες, μα και τι, μα πώς, μα τι είναι αυτά που λες, μα είμαστε στα καλά μας. Μα θα κάνω το. Ναι, δεν θα πεις τίποτα. Και πήγε ο πατήρ Εφραίμ και του λέγανε. Τι θέλεις, παιδί μου, λέει, θέλω 20 κιλά λωτούς. Ωραία, ετοιμάζω. Πώς σε λένε, 20 κιλά λωτούς, λέει, θα θέλω. Εντάξει, θα τους βάλω τους λωτούς. Εσύ από πού είσαι, λέει, ποιον έχεις γέροντα, ποιον έχεις πνευματικό. Να σας πω, τι ώρα να έρθω να πάρω τους λωτούς, να μην λέει. Ποιον έχεις γέροντα, ποιον είναι ο πνευματικός σου, πώς λέγεται, πού μένεις, και να μην λέει. Αυτό θα πει, αγαπώ τον Χριστό. Στην πράξη, κάνω αγώνα υπακοής, να μην μιλάω. Να μην λέω περιτά πράγματα, να μην κατακρίνω, να μην σχολιάζω. Και μου λες εσύ, μα αυτό είναι κακό, να μίλαγε. Όχι, αυτός το έκανε για άσκηση, επειδή έκανε υπακοή. Εγώ θέλω να σου πω εσένα, θυμάσαι που σου είπα πνευματικό σου, αυτό παιδί μου δεν πρέπει να το πεις, γιατί αν το πεις, η οικογένεια που θα τα ακούσει άλλη θα κάνεις κακό. Θα βάλεις δηλητήριο στη σκέψη του άλλου και θα διαλύσεις την οικογένεια του άλλου. Δεν θα το πεις αυτό. Το στόμα σου θα το κρατήσει κλειστό. Και πήγες και το είπες. Το θυμάσαι? Θυμάσαι πόσες φορές το στόμα σου δεν το κρατάς κλειστό ενώ πρέπει. Θυμάσαι πόσες φορές λες πράγματα που δεν πρέπει. Και σχολιάζεις και κατακρίνεις και δεν το κλείνεις. Το θυμάσαι? Αυτή είναι η σύγκριση του πατρός Εφραίμ. Γι' αυτό το λέω. Γι' αυτό το λέω. Όχι για να μου πεις ότι τι ακρότητες είναι αυτές. Ας τις ακρότητες του πατρός Εφραίμ. Κάνε εσύ το ίσωμα. Αφού είσαι εσύ της μέσης οδού της βασιλικής, πούντο όμως ούτε αυτό το κάνεις. Ούτε αυτό το κάνεις. Γυρίζει ο άντρος από τη δουλειά και δεν μπορείς να κλείσεις το στόμα σου για 5 λεπτά να ηρεμήσεις, να φάει σαν άνθρωπος, να ξεκουραστεί. Τον αρχίζεις. Λόγια, πολυλογία, σχόλια, τον εκνευρίζεις, τον θυμώνεις, τον κάνεις και αρχίζει ο καυγάς. Αυτό είναι η αγάπη του Χριστού. Αν αγαπούσες τον Χριστό, θα πρόσεχες το σύζυγό σου, τη σύζυγό σου, να μην σκανδαλίσεις, να μην εκνευρίσεις, να μην ερεθίσεις, να μην μιλήσει άσχημα εξαιτία σου. Πού είναι η αγάπη του Χριστού? Εγώ εκεί τα συνδέω αυτά. Διάβασα το βιβλίο αυτό και κατάλαβα ότι αυτοί οι άνθρωποι αγάπησαν τον Χριστό και το απέδειξαν με αγώνα αιματηρό. Και εσύ, στο επίπεδο που ζεις, καλείσαι να κάνεις αγώνα. Ο καθένας το δικό του αγώνα. Εγώ το δικό μου, εσύ το δικό σου, ο καθένας τον τομέα του. Όλοι είμαστε ασκητές. Άσκηση είναι και αυτό. Όταν έρχεται ο άντρας σου και σου λέει ο άλλος, κλείς το στόμα σου και μη μιλάς. Γιατί αυτά που του λες την ώρα εκείνη τον εκνευρίζουν. Δεν ξέρεις πώς να μιλήσεις μερικές φορές. Αγάπα τον Χριστό και μη μιλάς. Δεν το κάνεις. Δεν το κάνεις. Και έτσι δεν ξέρουμε, ούτε να αφαιρθούμε, ξέρουμε σωστά. Και όταν μαλώνουμε τον άλλο, δεν μπορούμε ούτε να το διορθώσουμε, γιατί γίνεται καυγάς. Ούτε επηρεάζουμε τους άλλους, γιατί μας λείπει η χάρη του Θεού, μας λείπει ο Χριστός. Πότε θα γεμίσει. Πότε θα γεμίσει η ζωή μας από τον Χριστό. Να αλλάξει κάτι επιτέλους αυτόν τον κόσμο. Πέρασε η ώρα, περνάει ο χρόνος, περνάνε τα χρόνια. Πόσα χρόνια θα ζήσουμε, Εσύ λες να τελειώσουμε, να κάνουμε τώρα τις δουλειές ως το απόγευμα, να κάνουμε ημέρα κυλάει. Ναι, αλλά ο Θεός που κοιτά τη ζωή σου λέει κυλάει ημέρα και κοιτάς να πληρώσεις λογαριασμούς. Αλλά τους άλλους τους λογαριασμούς πότε θα τους τακτοποιήσεις της ψυχής σου? Πότε θα πάρεις τα σοβαρά?
αυτά που είναι πολύ σοβαρά. Πότε, πότε, γιατί, όλο απορίες βγαίνουν στην ψυχή μου. Απ' τα χάλια μου, της ψυχής μου τα χάλια με κάνουν και έχω απορίες. Γι' αυτό απορώ. Αν τα κάνεις όλα αυτά και αγαπάς τον Κύριο, αρχίζεις και αλλάζεις. Αρχίζεις και είσαι αναπαυμένος, αρχίζεις και είσαι ήρεμος, αρχίζεις και μεταμορφώνεσαι, γιατί μπήκε μέσα σου ο Χριστός. Παντού μέσα σου. Και στην ψυχή και στον κορμί. Παντού είσαι γεμάτος Χριστό. Κοινωνήσανε μια φορά στο σχολείο τα παιδιά, γιατί έχουμε εκκλησία στο σχολείο που είμαι. Και χάρηκα πολύ που άδειαζε το Άγιο Ποτήριο. Δεν περίμενα θα κοινωνήσουν τόσα πολλά και άδειαζε το Άγιο Ποτήριο. Άδειαζε και χάρηκα. Λέω, τι ωραία πράγμα να αδειάζει το Άγιο Ποτήριο, να κοινωνάνε έτσι πολλά παιδιά. Και ήταν μετά στο τέλος, είδα κάτι παιδιά που κατεβαίναν τις σκάλες, δύο παιδιά, και ήμουνα κι εγώ εκεί. Και χάρηκα που τα είδα που είχαν κοινωνήσει. Τους λέω, σηκώστε λίγο το μανίκι στο χέρι σας. Το σηκώσαν. Λέει, τώρα τι θέλει αυτός. Σήκωσα κι εγώ το δικό μου, λέω, κοιτάξτε, η φλέβα μου, η φλέβα σας, η φλέβα σου, η φλέβα σου. Εδώ μέσα είναι το αίμα μου και το αίμα του Χριστού. Γιατί κοινωνήσαμε. Και το δικό σου είναι το αίμα του Χριστού και το αίμα σου. Το αίμα του Χριστού και το αίμα σου. Ωραίο πράγμα, δεν είναι, λέω. Μέσα μας κυλάει το αίμα του Χριστού. Δεν μιλάει θεωρίες ο Κύριος, δεν είναι ιδέες, δεν είναι φιλοσοφίες, είναι σώμα και αίμα Χριστού. Σώμα και αίμα Χριστού. Τρώμε και πίνουμε και γίνεται τροφή και ποτό μας ο Χριστός. Να το. Πού είναι η θεωρία, πού είναι οι φιλοσοφίες, πού είναι οι φαντασίες. Είναι πράξη, είναι τροφή, είναι βίωμα. Είναι κάτι, αυτό που λέμε στην Εκκλησία, οντολογικό. Όντως, τα αλήθεια ο Χριστός μπαίνει μέσα μας. Όταν αυτό το ζεις και το καταλάβεις και γεμίσεις από τον Χριστό, θα πεις, όπως έλεγε ο Άγιος Σημεών ο Νέος στο Λόγος, κοιτάω τα χέρια μου, λέει, σαν είναι τα χέρια του Χριστού, δεν είναι μόνο δικά μου, είναι και του Χριστού. Κοιτάω τα πόδια μου, είναι τα πόδια του Χριστού, λέει. Τα χείλη μου, τα μάτια μου, μπαίνει ο Χριστός μέσα μου, κοιτάω το σώμα μου και χαίρομαι, εκπλήσωμαι. Όχι επειδή είναι ωραίο σώμα, γιατί μέσα σε αυτό κυκλοφορεί ο Χριστός. Οπότε μετά ανοίγω το στόμα μου να μιλήσω και μιλάει ο Χριστός μαζί μου. Και αυτό που λέω αγγίζει τον άλλον και τον βοηθάω. Του λέω πώς είσαι καλά και νιώθει ένα μούδιασμα στην ψυχή του. Νιώθει κάτι απαλό στην καρδιά του. Γιατί δεν είναι δικό μου. Είναι μαζί με τον Χριστό. Αυτό είναι το ωραίο. Γι' αυτό όταν βλέπεις κάποιον που του κάνεις παρατήρηση και δεν αλλάζει, μη συνεχίζεις. Σημαίνει ότι δεν ακούστηκε ακόμα η φωνή του Χριστού από την ψυχή σου να βγαίνει προς τα έξω. Γιατί αν το παιδί σου, ας πούμε, σ' άκουγε να μιλάς και δεν μίλαγες μόνο σου ή μόνη σου, αλλά ο Χριστός κινούσε τα χείλη σου, το παιδί σου δεν υπήρχε περίπτωση να μην επηρεαστεί. Κάτι θα το άγγιζε. Κάτι θα το άλλαζε. Κάτι θα το μαλάκωνε. Άρα, ή τον άντρα σου ή τη γυναίκα σου. Άρα, ακόμα δεν έχεις γεμίσει με Χριστό. Άρα, μιλάς, θα μου πεις τότε εγώ γιατί μιλάω. Έχεις δίκιο σε αυτό. Εντάξει, κανονικά πρέπει να σταματήσω κι εγώ. Και δεν το λέω. Πώς να το πω. Είναι αλήθεια αυτό το πράγμα, ότι όταν μιλάμε από τον Χριστό, είναι η μόνη φορά που αξίζει να μιλάμε. Κατά τα άλλα δεν αξίζει να μιλά κανείς όταν μιλάει μόνος του. Γιατί ο άλλος νιώθει σαν να τον χρατζουνάς που του μιλάς. Κουράζεις, βαριέται, δεν θέλει. Ενώ όταν έχεις τον Χριστό μέσα σου, μια απαλή κουβέντα του λες στο άλλο και συγκινεί την καρδιά του. Όχι μόνο για να διορθωθεί. Απλώς και μια απλή καλημέρα να του πεις, ας πούμε, χαίρεται. Σε στένεται. Αυτό είναι το ζητούμενο. Να γεμίσει ο Χριστός την καρδιά μας. Για να δεις αλλιώς τη γυναίκα σου, τα παιδιά σου, τον φίλο σου, το συνεργάτη σου στη δουλειά σου, να αλλάξει όλη η ζωή σου. Και να καταλάβεις τελικά ότι όλα μαζί του με τον Χριστό ομορφαίνουν. Και τα βιωτικά και τα πνευματικά, και δεν υπάρχει αυτή η διάκριση. Όλα είναι πνευματικά και υλικά μαζί. Έπαιζε ένα παιδί σχολείο, του λέω τώρα γιατί θύμωσες που έπαιζες μπάσκετ. Λέει, μα τώρα δεν κάνουμε θρησκευτικά. Τώρα θα μου κάνετε λίγο μάθημα. Μα του λέω τι θα πει δεν κάνουμε θρησκευτικά. Δηλαδή τα θρησκευτικά είναι για μια άλλη ώρα. Μετά τα θρησκευτικά βγαίνουμε έξω και αρχίζουμε, βρίζουμε, τσακωνόμαστε, θυμώνουμε. Μετά βλέπουμε τον καθηγητή. Προσέξτε, παιδιά, μας κοιτάει ο καθηγητής. Μετά στρίβουμε στη γωνία, καπνίζουμε, δεν μας βλέπει κανείς. Αυτό τι είναι, αυτό είναι μια πολυπρόσωπη ζωή. Μια υποκριτική ζωή, μια ψεύτικη ζωή. Μια ζωή με μάσκες. Και ο Χριστός λέει, εγώ, λέει ο Κύριος, θέλω να πω στη ζωή σου και να σε κάνω έναν άνθρωπο, να μην είσαι πολυπρόσωπος, να μην είσαι διασπασμένος σε χίλια κομμάτια, να είσαι με μένα σε όλα όσα κάνεις. Γιατί εγώ μπαίνω παντού. Μπαίνω στο σπίτι σου, στο δωμάτιό σου, στην κρεβατοκάμαρά σου, στο μπάνιο σου, στην κουζίνα σου, στο σαλόνι σου, παντού. Και όταν παντρεύτηκες,
είπε ο πατήρ Επιφάνιος σε μια γυναίκα, γιατί όταν παντρεύτηκες έβγαλες την εικόνα του Χριστού από την κρεβατοκάμαρά σου? Γιατί? Γιατί λέει, πατέρ, τώρα είμαι παντρεμένη, ξέρετε, αυτά οι οικογενειακές σχέσεις. Μα λέει, ο Χριστός, δηλαδή, τι είναι ο Χριστός? Αυτά που κάνεις, δηλαδή, είναι αισχρά? Δηλαδή, ο Χριστός ευλόγησε το γάμο σου για να ζεις αισχρή ζωή? Δεν ευλογημένη αγάπη? Δεν είναι ο Χριστός? Μα λέει, ο Χριστός είναι για, ξέρετε, για τα πνευματικά, για τη θεία λειτουργία, για τα ουράνια, για τα ουράνια. Και τα υπήγεια? Στα υπήγεια δεν είναι ο Χριστός? Ο Χριστός είναι μόνο τη μία ώρα της λειτουργίας? Όταν είσαι με τα παιδιά σου, με τον σύζυγό σου, όταν αγκαλιάζεις αυτούς που αγαπάς και είσαι μαζί τους, δεν είναι ο Χριστός ανάμεσά σας? Ποιος είναι? Ποιος είναι ο πειρασμός? Το καταλαβαίνεις τι φρικτά λάθη κάνουμε στα παιδιά όταν έρχεται το παιδί και μου λέει ότι εγώ δεν πάω εκκλησία γιατί η εκκλησία όλα τα λέει αμαρτία. Αμαρτία το ένα, αμαρτία το άλλο, αμαρτία τη βόλτα, αμαρτία το γήπεδο, αμαρτία η διασκέδαση. Ποιος σου είπε ότι όλα αυτά είναι αμαρτία? Ποιος σου είπε ότι ο Χριστός δεν μπορεί να μπει μέσα στην καθημερινή σου ζωή, στη διασκέδασή σου, στη χαρά σου και να τα ομορφύνει όλα αυτά? Γιατί? Αμαρτία είναι όταν βρίζεις, όταν βλαστημάς. Όταν αθλείσαι, δεν είναι αμαρτία. Όταν πιείς με ένα φίλο σου ένα ποτό και έχεις τον Χριστό στην καρδιά σου, δεν είναι αμαρτία. Όταν περάσεις ένα όμορφο απόγευμα βλέποντας μια ταινία που έχει ένα νόημα και ένα περιεχόμενο ποιοτικό, δεν είναι αμαρτία. Γιατί λες ότι όλα είναι αμαρτία? Ξέρεις γιατί λέει? Από σένα το λέει και από μένα το λέει. Γιατί έχουμε περάσει μια εικόνα ότι η Εκκλησία είναι κάτι μακρινό, κάτι στο υπερπέραν, κάτι πνευματικό, με την έννοια του αόρατου, του ιδεατού, χωρίς να έχει σχέση με την καθημερινή ζωή. Δεν το έχουμε περάσει αυτό? Εγώ έτσι νιώθω. Εγώ νιώθω μερικές φορές ότι αυτό νιώθει ο άλλος κοντά μου. Και αυτό είναι λάθος μου. Γιατί ο Χριστός έδειξε τελείως διαφορετική εικόνα. Ο Χριστός συνέχεια έδειχνε ότι μπαίνει μέσα στα φαγητά, στις βόλτες των ανθρώπων, στα τραπέζια των ανθρώπων. Και γι' αυτό παρεξηγήθηκαν οι Φαρισαίοι τόσες φορές και του λέγανε: μα τι δουλειά έχεις εκεί πέρα? Μα εσύ με αυτούς που τρώνε και πίνουνε? Μα αυτοί είναι αμαρτωλοί. Μα αυτοί είναι οι Φαρισαίοι. Μα αυτοί είναι οι υποκριτές. Και ο Κύριος λέει: εγώ σε αυτούς πηγαίνω, αρκεί να με θελήσουν. Μπαίνω παντού. Στην καθημερινότητά τους, στη ζωή τους, στα προβλήματά τους, στο γάμο τους, στη σχέση τους, στον έρωτά τους, στην αγάπη τους. Πού να πάω δηλαδή? Πού να τους περιμένω? Μία ώρα τη βδομάδα? Μία ώρα τη βδομάδα μόνο να περιμένει ο Χριστός να σε δει στη θεία λειτουργία? Παντού μπαίνει ο Χριστός στη ζωή σου. Το έχεις καταλάβει αυτό? Ότι δεν υπάρχει στιγμή που δεν είναι πνευματική. Λέει ο πατήρ, συγγνώμη που θα το πω, αλλά το λέει ο πατήρ Εφραίμ. Και τουαλέτα που πηγαίναμε, λέει ο πατήρ Εφραίμ, λέγαμε την ευχή. Όχι ως καθήκον, ως αγάπη. Αγαπούσαμε τον Κύριο παντού και πάντοτε και ό,τι και να κάναμε. Δεν λέγαμε αυτή η στιγμή είναι βρώμικη και ας τον Χριστό απ' έξω. Μα ο Κύριος είναι παντού, μέσα στις λειτουργίες του σώματός σου, μέσα στη βιολογία σου, μέσα στα κύτταρά σου. Αυτό είναι να τρελαίνεται κανείς από ευτυχία όταν τα σκέφτεται και να τρελαίνεται και από τρέλα ιστερίας όταν καταλαβαίνει, ας πούμε, τι λάθη κάνουμε και βιώνουμε στον εκκλησιαστικό χώρο και γινόμαστε αιτία κάποιοι άνθρωποι να παίρνουν στραβά την Εκκλησία. Που δεν είναι αυτό η Εκκλησία. Και του λέω κάποιου, αυτό που δεν σ' αρέσει, ούτε εμένα μ' αρέσει. Αλλά δεν είναι η Εκκλησία αυτό. Δεν είναι ο Χριστός αυτό. Ξέρεις τι είναι? Είμαι εγώ με την άρρωστη συνείδησή μου, με την οσυρή πνευματικότητά μου, που βαφτίζω τα δικά μου ότι είναι του Χριστού. Αλλά δεν είπε ο Χριστός τέτοια πράγματα. Ο Χριστός δεν είπε να αρνηθούμε τον κόσμο αυτό. Δεν είπε να αρνηθούμε το σώμα που μας χάρισε, τα δώρα που μας έδωσε, αλλά είπε όλα αυτά να τα προσκομίσουμε, να του τα δώσουμε, να τα αγιάζει, να τα ευλογεί, να τα σκεπάζει, να τα μεταμορφώνει, αλλά όχι να τα καταργεί, γιατί δεν μας τα έδωσε για να τα καταργήσει, αλλά για να τα θεώσει, να τα ευλογήσει. Το καταλαβαίνεις αυτό? Αυτό θα πει να μπει παντού ο Χριστός στη ζωή σου και να τα κάνει όλα δικά του. Και να γίνεις ευτυχισμένος, ευλογημένος και να γίνεις ένας μεγάλος ευεργέτης του κόσμου όπως ήταν όλοι οι Άγιοι. Είτε μιλάς, είτε σιωπάς, είτε ξαπλώνεις, είτε κοιμάσαι, να ευεργετείς τον κόσμο. Μου το έπαινε στα γεωρίτης, μου λέει: γιατί με αγαπάς ρε πατέρ τόσο πολύ, αφού δεν κάνω τίποτα εγώ? Τι κάνω? Ούτε δουλεύω, ούτε πληρώνω, ούτε χρήματα. Τι προσφέρω τίποτα? Του λέω: πατέρ, μόνο που υπάρχεις, σ' αγαπώ και χαίρομαι. Γιατί ξέρω ότι αγαπάς τον Κύριο. Και αυτή η αγάπη του Κυρίου ξεχυλίζει και εμένα μου δίνει δύναμη. Μόνο που υπάρχεις. Γιατί τι κάνει ο Άγιος Ιωάννης ο Ρώσος? Τι κάνει ο Άγιος Σπυρίδωνας? Τι κάνει ο Άγιος Νεκτάριος? Τα Άγια Λείψανά τους τι κάνουνε? Κάθονται. Μες στη Λάρνακά τους, μες στη Λειψανοθήκη τους, ήσυχα, ήρεμα, κάθονται και ξεχυλίζουν αγάπη. Σκορπούν ευωδία. Σκορπούν θαύματα. Δεν χρειάζεται να κάνεις πράγματα. Γέμισε Χριστό, γίνε Άγιος γεμάτος από Χριστό και ξάπλωσε. Και κοιμήσου. Και ο ύπνος σου
θα ευεργετεί την ανθρωπότητα. Ο ύπνος, γιατί είσαι άνθρωπος γεμάτος Χριστό. Το καταλαβαίνεις? Και θα τρέχουν μετά οι άλλοι κοντά σου, πάνε ναρκωμανείς, μελαγχολικοί, ταλαιπωρημένοι, παράλυτοι, άρρωστοι στους Αγίους και γονατίζουν στην Άγια Λάρνακά τους και παρακαλούν τον Άγιο Ιάννη τον Ρώσο να κάνει καλά, τον Άγιο Εφραίμ στη Νέα Μάκρη, τον Άγιο όλους τους Αγίους, και αυτοί οι Άγιοι καημένοι δεν κάνουν τίποτα. Τώρα δεν μιλάνε, δεν φωνάζουν, δεν τρέχουν, ήσυχοι. Αλλά είναι Άγιοι. Γέμισαν Χριστό. Και τώρα πάμε και τους παρακαλάμε και μας βοηθάνε. Αυτό είναι, να γίνει η ζωή σου ένα. Να ενωθεί κάθε κομμάτι της ψυχής σου, να ευλογηθείς, να ηρεμήσεις, να χαρείς, να σταματήσεις την κρίνια, να ζωντανέψεις. Αυτό κάνει ο Χριστός, αλλάζει τη ζωή σου. Θέλω τόσα πολλά να σου πω, δεν προλαβαίνω τι να πω, αλλά και να μην πω δεν πειράζει. Ναι, λέει, και να μην πεις δεν πειράζει, λες και λίγα είπες. Ενώ ότι και να μην τα έλεγα, δεν νιώθω ότι και να μην τα πω συμβαίνει τίποτα, τίποτα κακό δεν γίνεται, και να μην τα πεις όλα αυτά. Ίσως και καλύτερα να μην λέμε πολλά. Θα ήταν. Και να λέμε στον Χριστό, Κύριε, πες εσύ αυτά που εγώ δεν είμαι άξιος να πω, αυτά που εγώ θα τα πω λάθος, αυτά που θα τα πω άτσαλα. Πες εσύ, γιατί, πώς γινόταν όλα αυτά τα θαύματα, πες εσύ για αυτά που έχεις να πεις. Ναι, είμαι αμήχανος, αλλά ξέρω ότι αυτή η αμηχανία μου απευθύνεται σε ανθρώπους που δεν έχουν πρόβλημα με την αμηχανία σε αυτά τα θέματα, γιατί εσύ πιάνεις την αμηχανία μου και την κάνεις προσευχή. Και ξέρω ότι με καταλαβαίνεις. Γιατί αν δεν με καταλάβαινες, δεν θα μ' άκουγες τόση ώρα. Γιατί όποιος δεν με έχει καταλάβει, το έχει κλείσει το ράδιο εδώ και ώρα και περιμένει να αρχίσουν άλλες εκπομπές. Εσύ με καταλαβαίνεις. Και όταν μπερδεύομαι, τότε μπορείς να ξεμπερδεύεσαι. Γιατί πιάνεις την άκρη του νήματος που είναι ο Χριστός. Και δεν χρειάζεται τίποτα άλλο μετά. Και λες, Πάτερ, εντάξει, άστα. Μας έπεισες. Φτάνει, δεν χρειάζεται άλλα. Καταλάβαμε. Αυτό είναι. Και επειδή καταλάβατε. Και επειδή και εγώ κατάλαβα ότι κατάλαβες ότι το πάνι είναι ο Χριστός, σε αφήνω να συνεχίσεις την προσευχή που πριν από λίγο πήγες να αρχίσεις. Αλλά από την πολυλογία μου δεν σ' άφησε να συνεχίσεις. Γι' αυτό να λες συνέχεια: Ιησού μου, σ' αγαπώ. Ιησού μου, θέλω να σε γνωρίσω. Ιησού μου, θέλω να ζήσω με νόημα και σκοπό. Ιησού μου, θέλω να πεθάνω για να ζω. Και θέλω να ζήσω για να πεθάνω για την αμαρτία και να γνωρίσω εσένα που είσαι η θεία μου λατρεία. Και ο Βασίλης Χατζηνικολάου, που και σήμερα μας συντρόφευσε, και τον ευχαριστώ πάρα πολύ για την όμορφη μουσική που βάζει, και εσείς για τα τηλέφωνα που πήρατε και παίρνετε στο 4118602 4118640 και στην ηλεκτρονική διεύθυνση athéata.perasmata@yahoo.gr. Όσα γράφετε θα τα κάνουμε προσευχή, όσα λέτε θα τα πούμε σε αυτόν, στον Κύριό μας, να δώσει αυτό την καλύτερη απάντηση στου καθενός το ερώτημα, την αγωνία, το πρόβλημα, τον καημό, τη στεναχώρια, και να γεμίσει όλον την ψυχή ο Χριστός μας με τη δική του παρουσία, το ωραιότερο δώρο. Κάντε το κι εσείς αυτό σε μένα, και εγώ να παρακαλώ τον Κύριο να το κάνει σε εσάς, για να είμαστε όλοι αναπαυμένοι και ευτυχισμένοι και χαρούμενοι. Καλή αντάμωση στην επόμενη εκπομπή. Χαίρετε.